Αλέξανδρος Υψηλάντης, ο αρχηγός της φιλικής εταιρείας που προετοίμασε και άρχισε την Ελληνική Επανάσταση του 1821. Γεννήθηκε στις 12 Δεκεμβρίου του 1792 στην Κωνσταντινούπολη και πέθανε στις 31 Ιανουαρίου του 1828. Μορφώθηκε στην Πετρούπολη της Ρωσίας, προστατευόμενος του Τσάρου Αλεξάνδρου του Πρώτου. Στη συνέχεια κατετάγε στο στρατό του Τσάρου και ανήλθε γρήγορα στη στρατιωτική ιεραρχία μέχρι το βαθμό του στρατηγού και υπασπιστή του Τσάρου. Πήρε μέρος στους πολέμους κατά του Ναπολέοντος και το 1813 στη Μεγάλη Μάχη της Δρέσδης έχασε το δεξί του χέρι. Συνόδευσε τον Τσάρο στο συνέδριο της Βιέννης, όπου συνδέθηκε με τον Ιωάννη Καποδίστρια. Στη Βιέννη ο Υψηλάντης μίλησε ανοιχτά υπέρ της απελευθέρωσης της Ελλάδας. Το 1820 συνδέθηκε με τη Φιλική Εταιρεία, τη μυστική οργάνωση που προετοίμαζε την Ελληνική Επανάσταση. Όταν η Φιλική Εταιρεία προσέφερε την αρχηγία του αγώνα στον Ιωάννη Καποδίστρια, ο τελευταίος αρνήθηκε κατηγορηματικά, αλλά συνέστησε ως αρχηγό τον Υψηλάντη. Αυτός παραιτήθηκε από το ρωσικό στρατό τον Φεβρουάριο του 1821, αφού ενημέρωσε τον Τσάρο για τη Φιλική Εταιρεία και την επικείμενη επανάσταση. Το σχέδιο του Υψηλάντη ήταν να ξεκινήσει ο ίδιος την επανάσταση από την Πελοπόννησο, ενώ θα γινόταν εξέγερση και στην ίδια την Κωνσταντινούπολη. Στο μεταξύ συνεχίζονταν με γοργό ρυθμό οι προπαρασκευές, όμως άλλες εξελίξεις δεν επέτρεψαν την εφαρμογή του σχεδίου του Υψηλάντη, που έσπευσε στην Οδυσσό, έδρα της Φιλικής Εταιρείας, για να επιτύχει αναβολή της έναρξης της Επανάστασης λόγω των γεγονότων που σημειώθηκαν με την έναρξη άλλου κινήματος στη Νεάπολη και κινητοποίηση της λεγόμενης Ιερής Συμμαχίας ύστερα από απέτηση του Μέττερνιχ. Άλλες παράλληλες εξελίξεις στις παραδουνάβιες περιοχές, κίνημα Βλαδιμιρέσκου, όθησαν τον Υψηλάντη και τη Φιλική Εταιρεία να κάνουν άλλα σχέδια και η Επανάσταση να αρχίσει από εκεί. Στις 24 Φεβρουαρίου κυκλοφορεί την επαναστατική προκήρυξη μάχου υπερπίστος και πατρίδος, με την οποία ζητά από τους Έλληνες της Μολδαβίας και της Βλαχίας να επαναστατήσουν. Η ενέργειά του αυτή σηματοδοτεί και την επίσημη έναρξη της Επανάστασης στις παραδουνάβιες ηγεμονίες. Ο Υψηλάντης προχώρησε στη Βλαχία, οργάνωσε τον Ιερό Λόγο, έφτασε στο Βουκουρέστι, αλλά στη σύγκρουση προς τους Τούρκους στο Δραγατσάνι υπέστη πολύ μεγάλες απώλειες. Τότε